θέμα νευρωτικό, και τι μ' αυτό. Μπορεί να με κατηγορείς τη ζωή πως έχω κάνει πατίνι, πως είμαι άτομο πιεστικό, και τι μ' αυτό. Πως ρισκάρω πολύ κι ότι μαζί μου κινδυνεύεις, πως είμαι πλάσμα επιθετικό, και τι μ' αυτό. Μου λες πως γκρινιάζω πολύ, πως είναι τα νεύρα σου σπασμένα, πως είμαι άτομο αγχωτικό, και τι μ' αυτό.